Καλώς ήρθατε στο τάβλι, το κλασικό ελληνικό backgammon. Το τάβλι είναι ένα επιτραπέζιο παιχνίδι στρατηγικής για δύο παίκτες που συνδυάζει ικανότητα και τύχη. Κάθε παίκτης προσπαθεί να μετακινήσει όλα του τα πούλια στη δική του εσωτερική πλευρά του ταμπλό και να τα μαζέψει, να τα βγάλει, πριν από τον αντίπαλό του. Πρώτα, διάλεξε χρώμα για τα πούλια σου. Το ταμπλό χωρίζεται σε εσωτερική και εξωτερική πλευρά για κάθε παίκτη, μία για τα μαύρα και μία για τα άσπρα. Και οι δύο παίκτες ρίχνουν ένα ζάρι. Ο παίκτης με το μεγαλύτερο νούμερο ξεκινά. Τα άσπρα πούλια κινούνται αριστερόστροφα, με στόχο την εσωτερική τους πλευρά. Στη σειρά σου, πάτα ρίξε ζάρια. Μπορείς να μοιράσεις τις κινήσεις των ζαριών σε δύο διαφορετικά πούλια ή να τις παίξεις και τις δύο με το ίδιο, αν επιτρέπετε. Δεν μπορείς να πατήσεις σε θέση όπου υπάρχουν ήδη δύο ή περισσότερα πούλια του αντιπάλου. Αν φέρεις διπλές, ίδιους αριθμούς, έχεις 4 κινήσεις αντί για 2. Αν προσγειωθείς σε θέση όπου υπάρχει μόνο ένα πούλι του αντιπάλου, το χτυπάς και το στέλνεις στο μπαρ. Αυτό το πούλι πρέπει να επανεισέλθει στο ταμπλό από τη δική σου πλευρά, πριν ο αντίπαλος κάνει άλλη κίνηση. Όταν όλα τα πούλια σου βρίσκονται στην εσωτερική πλευρά, μπορείς να αρχίσεις το μάζεμα, ρίχνοντας τα ζάρια και βγάζοντας πούλια από το ταμπλό. Αν δεν υπάρχει πούλι στο σημείο που δείχνει το ζάρι, μπορείς να μαζέψεις από την επόμενη διαθέσιμη θέση. Κανονική νίκη. Μαζεύεις όλα τα πούλια σου πριν τον αντίπαλο. Διπλή νίκη. Κερδίζεις πριν ο αντίπαλος μαζέψει κάποιο πούλι. Διπλή πόντι. Τριπλή νίκη. Κερδίζεις ενώ ο αντίπαλος έχει ακόμα πούλια στο μπαρ ή στη δική σου πλευρά. Τριπλή πόντι. Αυτό ήταν. Απλό, γρήγορο και διασκεδαστικό. Πάτα παίξε τώρα και ρίξε τα ζάρια στο καλύτερο online τάβλι.